Σταμάτα για λίγο. Άκουσε. Όχι τις λέξεις μου, όχι τους ήχους γύρω σου. Άκουσε τη φωνή μέσα στο κεφάλι σου. Είναι εκεί συνεχώς, σωστά? Σχολιάζει, κρίνει, θυμάται, φαντάζεται. Λέει ιστορίες για το παρελθόν σου, φτιάχνει σενάρια για το μέλλον σου, σε κρατάει αιχμάλωτο σε μια αδιάκοπη αφήγηση. Και το πιο παράξενο, την πιστεύεις. Πιστεύεις ότι είσαι η σκέψη σου, ότι αυτή η φωνή είσαι εσύ. Κι όμως, ας τολμήσουμε για μια στιγμή να αμφισβητήσουμε αυτό το δόγμα. Τι θα γινόταν αν σου έλεγα πως οι περισσότερες σκέψεις που περνούν από το μυαλό σου δεν είναι δικές σου? Είναι δανεικά, προγράμματα, κομμάτια από την κοινωνία, την οικογένεια, το παρελθόν σου. Και εσύ, σαν υπνοτισμένος, τις δέχεσαι σαν την απόλυτη αλήθεια. Δεν μπορώ, δεν αξίζω, πάντα έτσι είμαι. Φράσεις που δεν είναι τίποτα άλλο παρά σύννεφα στον ουρανό σου. Αλλά αν ξεχάσεις ότι είσαι ο ουρανός, νομίζεις ότι είσαι το ίδιο το σύννεφο. Εδώ κρύβεται η μεγαλύτερη παγίδα του ανθρώπου, η ταύτιση με το νου, γιατί όταν πιστεύεις κάθε σκέψη, τότε δημιουργείς μια πραγματικότητα φτιαγμένη από ψευδαισθήσεις. Μια ζωή όπου το σενάριο γράφεται όχι από εσένα, αλλά από τη μηχανή των σκέψεων. Σκέψου για λίγο πόσες φορές έχεις ζήσει καταστάσεις που αργότερα συνειδητοποίησες ότι ήταν απλώς προβολές του φόβου σου. Πόσες φορές έχεις χάσει ευκαιρίες επειδή μια φωνή μέσα σου σου έλεγε «δεν θα τα καταφέρεις». Πόσες φορές έχεις νιώσει άγχος για πράγματα που ποτέ δεν συνέβησαν. Όλα αυτά δεν είναι παρά τα παιχνίδια του νου, μιας υπερδραστήριας μηχανής που έχει μάθει να βλέπει προβλήματα παντού, ακόμη και εκεί που δεν υπάρχουν. Αλλά άκου, δεν είσαι ο νους σου, δεν είσαι η φωνή μέσα σου, είσαι εκείνος που την ακούει, είσαι ο παρατηρητής. Και αυτό αλλάζει τα πάντα, γιατί αν δεν είσαι η σκέψη σου, τότε δεν είσαι ούτε οι φόβοι σου, ούτε οι περιορισμοί σου, ούτε τα σενάρια που επαναλαμβάνει το μυαλό σου ξανά και ξανά. Είσαι κάτι πιο βαθύ, πιο αληθινό, πιο ελεύθερο. Αυτή η συνειδητοποίηση δεν είναι απλώς μια φιλοσοφική ιδέα. Είναι η αρχή μιας πραγματικής μεταμόρφωσης που μπορεί να αλλάξει ριζικά τον τρόπο που βιώνεις τη ζωή. Αν αυτό σου φαίνεται απλά φιλοσοφικό, περίμενε, γιατί κάποιος το έζησε στο πετσί του, στην πιο σκοτεινή στιγμή της ζωής του. Ένας άνθρωπος που πέρασε από την άβυσσο της απόγνωσης στη γέννηση μιας νέας συνείδησης. Στο επόμενο κεφάλαιο θα μιλήσουμε για την καθοριστική νύχτα που άλλαξε τη ζωή του Έκχαρτ Τόλε. Μια νύχτα όπου κατάλαβε για πρώτη φορά ότι δεν είναι το μυαλό του, αλλά κάτι πολύ πολύ μεγαλύτερο. Ο Έκχαρτ Τόλε δεν ξεκίνησε τη ζωή του σαν ένας γαλήνιος δάσκαλος. Αντίθετα, στα νεανικά του χρόνια η ύπαρξή του ήταν γεμάτη βάσανα, αγωνία και βαθιά κατάθλιψη. Γεννημένος στη Γερμανία στα τέλη της δεκαετίας του 40, μεγάλωσε σε ένα περιβάλλον που σφραγίστηκε από την έλλειψη αγάπης και την εσωτερική σύγκρουση. Η παιδική του ηλικία ήταν γεμάτη αναταραχές. Στα εφηβικά του χρόνια η κατάθλιψη άρχισε να τον κυριεύει σταδιακά. Ήταν σαν να ζούσε μέσα σε μια γκρίζα ομίχλη που δεν έφευγε ποτέ. Κάθε μέρα ήταν μια πάλη με έναν εχθρό που δεν μπορούσε να δει, να κατανοήσει ή να πολεμήσει. Στα 29 του έφτασε σε ένα σημείο όπου η ζωή έμοιαζε αβάσταχτη. Οι σκέψεις του είχαν μετατραπεί σε ένα ατελείωτο βασανιστήριο, μια φωνή που δεν σταματούσε να τον κατηγορεί, να τον φοβίζει, να τον βυθίζει όλο και περισσότερο στην απόγνωση. Ήταν μια εποχή που κάθε πρωί αφυπνιζόταν με την αίσθηση ενός βάρους στο στήθος του, σαν να του είχε κάτσει ένας βράχος πάνω του τη νύχτα. Κάθε σκέψη ήταν μια κατηγορία, κάθε προσδοκία μια απογοήτευση που δεν είχε ακόμη συμβεί. Ο νους του είχε γίνει ο χειρότερος εχθρός του, ένας αδίστακτος δικαστής που δεν έκανε διάλειμμα ποτέ. Μια νύχτα ξύπνησε μέσα στη σιωπή του σπιτιού του με μια φράση να ηχεί στο μυαλό του «Δεν μπορώ να ζήσω άλλο με τον εαυτό μου».
Στην αρχή αυτή η σκέψη έμοιαζε σαν όλες τις άλλες, ένα ακόμη ξέσπασμα της εσωτερικής του φωνής. Όμως κάτι μέσα του σταμάτησε. Σαν κεραυνός μέσα στο σκοτάδι ήρθε μία συνειδητοποίηση. Ποιος είναι αυτός που δεν αντέχει τον εαυτό μου? Αν υπάρχει κάποιος που δεν αντέχει, τότε υπάρχει και ένας άλλος. Ένα κομμάτι που παρατηρεί, που ακούει, που στέκεται πίσω από το νου. Αυτή η απλή συνειδητοποίηση ράγισε τον κόσμο του. Δεν ήταν οι σκέψεις του, δεν ήταν το βάρος που τον έπνιγε, ήταν ο παρατηρητής, η συνείδηση που βλέπει. Και ξαφνικά μέσα στο ίδιο εκείνο βράδυ όλη η ψυχική του ταραχή άρχισε να λιώνει. Ένας απέραντος χώρος γαλήνης άνοιξε μέσα του. Για πρώτη φορά δεν υπήρχε ο πανικός του νου, αλλά μία σιωπή, καθαρή και αδιατάρακτη. Όπως θα περιέγραφε αργότερα, ήταν σαν να είχε ζήσει όλη του τη ζωή σε ένα σκοτεινό δωμάτιο και ξαφνικά κάποιος άνοιξε τα παράθυρα. Το φως μπήκε μέσα και αποκάλυψε ότι το δωμάτιο ήταν πολύ μεγαλύτερο από όσο νόμιζε, ότι στην πραγματικότητα δεν ήταν καθόλου σκοτεινό. Ο Τόλε δεν είχε ακόμη τις λέξεις για να το περιγράψει. Δεν είχε μελετήσει πνευματικές διδασκαλίες, δεν είχε κάνει γιόγκα ή διαλογισμό. Αλλά εκείνη η νύχτα ήταν η γέννηση μιας νέας ζωής. Μιας ζωής που δεν καθοριζόταν πια από το νου, αλλά από την παρουσία. Τις επόμενες εβδομάδες και μήνες ζούσε σε μια κατάσταση βαθιάς γαλήνης. Περπατούσε στους δρόμους και έβλεπε τα πάντα σαν να ήταν η πρώτη φορά. Τα δέντρα φαίνονταν ζωντανά με τρόπο που δεν είχε παρατηρήσει ποτέ. Οι άνθρωποι είχαν μια λάμψη γύρω τους. Δεν είχε σκέψεις για το παρελθόν ή το μέλλον. Υπήρχε μόνο το τώρα και αυτό το τώρα ήταν απόλυτα αρκετό. Κι όμως αυτό που βίωσε ο Τόλε δεν ήταν μόνο μία προσωπική εμπειρία. Είναι κάτι που ο καθένας μας μπορεί να ανακαλύψει αν αρχίσει να ξεχωρίζει τον εαυτό του από το νου. Η εμπειρία του δεν ήταν ένα μοναδικό, μυστηριώδες γεγονός. Ήταν η φυσική συνέπεια μιας βαθιάς συνειδητοποίησης που είναι διαθέσιμη σε κάθε άνθρωπο. Η συνειδητοποίηση ότι δεν είμαστε οι σκέψεις μας, αλλά η συνείδηση που τις παρατηρεί. Αλλά πώς γίνεται αυτό στην πράξη και ποια είναι τα πρώτα βήματα για να αναγνωρίσουμε τον αληθινό μας εαυτό? Ο Έκαρτ Τόλε μας θυμίζει κάτι απλό αλλά συγκλονιστικό. Ο νους είναι ένα ανθρώπινο όργανο. Όπως η καρδιά χτυπάει και τα νεφρά φιλτράρουν, έτσι και ο νους παράγει σκέψεις. Είναι ένα εργαλείο και όπως κάθε όργανο μπορεί να δυσλειτουργήσει. Σκέψου για λίγο. Αν το στομάχι σου δυσλειτουργούσε και σου έστελνε συνεχώς ψεύτικα σήματα πείνας, θα έτρωγες ασταμάτητα μέχρι εξάντλησης? Όχι. Θα καταλάβαινες ότι κάτι δεν πάει καλά, θα έψαχνες την αιτία, θα ζητούσες βοήθεια. Αν όμως ο νους σου αρχίζει να δυσλειτουργεί και να σου ψιθυρίζει «δεν αξίζεις, δεν θα τα καταφέρεις, παράτατα», τι κάνεις? Συνήθως το πιστεύεις. Γιατί δεν έχεις μάθει να βλέπεις το νου σαν όργανο που μπορεί να κάνει λάθος? Αυτή είναι μια από τις μεγαλύτερες τραγωδίες της ανθρώπινης εμπειρίας. Παίρνουμε κάθε σκέψη που εμφανίζεται στο κεφάλι μας σαν απόλυτη αλήθεια, χωρίς να αμφισβητήσουμε την προέλευση ή την αξιοπιστία της. Ο νους έχει δημιουργήσει αυτό που ο Τόλε αποκαλεί ego, μια ψευδή ταυτότητα που είναι φτιαγμένη από μνήμες, εμπειρίες, κρίσεις και προσδοκίες. Αυτή η ταυτότητα νιώθει συνεχώς ότι απειλείται και πρέπει να προστατευτεί. Το ego είναι σαν ένα φάντασμα που παριστάνει ότι είναι αληθινό. Τροφοδοτείται από τον φόβο, την οργή, την ανάγκη να έχει δίκιο, την ανάγκη να είναι ξεχωριστό. Ζει στο παρελθόν μέσα από τις μνήμες ή στο μέλλον, μέσα από τα σχέδια και τους φόβους, αλλά δεν μπορεί να υπάρξει στο παρόν. Και εδώ έγκυται το πρόβλημα. Όσο ταυτιζόμαστε με το ego, όσο πιστεύουμε ότι είμαστε αυτή η φωνή στο κεφάλι μας, τόσο πιο πολύ υποφέρουμε. Εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Δεν είσαι υποχρεωμένος να ταυτίζεσαι με ό,τι σου λέει ο νους.
Οι σκέψεις δεν είναι αλήθειες, είναι σήματα, μερικές φορές χρήσιμα, άλλες φορές παραμορφωμένα, και εσύ δεν είσαι αυτά τα σήματα, είσαι ο παρατηρητής που τα ακούει. Αυτή η διάκριση είναι η αρχή της ελευθερίας. Όταν συνειδητοποιείς ότι μπορείς να παρατηρείς τις σκέψεις σου χωρίς να είσαι αυτές οι σκέψεις, τότε ξεκινά μια βαθιά μεταμόρφωση. Όταν αρχίζεις να κάνεις αυτό το βήμα πίσω, να παρατηρείς τις σκέψεις όπως θα παρατηρούσες τον ήχο ενός αυτοκινήτου που περνάει στον δρόμο, τότε γεννιέται μια νέα ελευθερία. Δεν είσαι πια έρμεο της εσωτερικής φλιαρίας. Δεν σε παρασύρει κάθε συναισθηματική καταιγίδα που δημιουργεί ο νους. Είσαι η παρουσία που βλέπει, που αναγνωρίζει, που σιωπά. Και αυτή η σιωπή δεν είναι απλώς απουσία σκέψεων. Είναι παρουσία συνείδησης, η ίδια η δύναμη που μπορεί να μεταμορφώσει τον τρόπο που ζεις. Μάθε να βλέπεις τις σκέψεις σου σαν σύννεφα στον ουρανό. Τα σύννεφα έρχονται και φεύγουν, αλλά ο ουρανός παραμένει. Εσύ είσαι ο ουρανός, ο απέραντος χώρος μέσα στον οποίο εμφανίζονται και εξαφανίζονται όλες οι σκέψεις. Αυτή η μεταφορά δεν είναι απλώς ποιητική. Είναι μια πραγματική περιγραφή της ανθρώπινης συνείδησης. Υπάρχει ένας χώρος απόλυτης γαλήνης μέσα σου που δεν επηρεάζεται από τη θύελλα των σκέψεων. Και κάπου εδώ αρχίζει να ξεδιπλώνεται κάτι ακόμα πιο βαθύ. Η ίδια αυτή σιωπή της συνείδησης δεν είναι μόνο λύτρωση από την τυραννία του νου. Είναι και το έδαφος πάνω στο οποίο γεννιέται η αληθινή δημιουργία. Και αυτό είναι το σημείο όπου η διδασκαλία του Τόλε συναντά την κβαντική εκδήλωση. Όταν ο νους καταλαγιάζει, όταν σταματάς να ταυτίζεσαι με κάθε σκέψη που αναδύεται, τότε κάτι μαγικό συμβαίνει. Αποκαλύπτεται η σιωπή. Όχι η σιωπή σαν έλλειψη θορύβου, αλλά η σιωπή της καθαρής παρουσίας. Εκεί, για πρώτη φορά, συνειδητοποιείς ότι δεν είσαι εγκλωβισμένος μέσα στην ιστορία που σου λέει ο νους. Είσαι ο άπειρος χώρος μέσα στον οποίο εμφανίζονται και εξαφανίζονται όλες οι ιστορίες. Και είναι ακριβώς αυτή η σιωπή που συνδέεται με την κβαντική δημιουργία. Γιατί τι είναι η κβαντική εκδήλωση? Είναι η ικανότητα της συνείδησης να επιλέγει ανάμεσα σε άπειρες πιθανότητες και να υλοποιεί μία συγκεκριμένη πραγματικότητα. Στην κβαντική φυσική ο παρατηρητής παίζει ρόλο καθοριστικό. Το πείραμα αλλάζει ανάλογα με το αν υπάρχει παρατήρηση. Το ηλεκτρόνιο συμπεριφέρεται διαφορετικά όταν παρατηρείται από όταν δεν παρατηρείται. Στην ανθρώπινη εμπειρία αυτό μεταφράζεται ως εξής: ο τρόπος που παρατηρείς τη ζωή σου, η ποιότητα της παρουσίας σου, καθορίζει και το τι θα εκδηλώσεις. Όσο ο νους σου βρίσκεται σε κατάσταση θορύβου, γεμάτος φόβους και σενάρια, λειτουργεί σαν φίλτρο που σε κρατά εγκλωβισμένο. Εκεί αναπαράγεις μόνο το γνωστό, μόνο το παλιό, μόνο ό,τι ήδη έχει ζήσει. Σκέψου το σαν ένα ραδιόφωνο που δεν είναι καλά ρυθμισμένο. Πιάνεις μόνο στατικό θόρυβο αντί για καθαρό σήμα. Έτσι και ο νους σου, όταν είναι χαοτικός, σου στέλνει παραμορφωμένα μηνύματα για την πραγματικότητα. Όταν όμως αποσύρεσαι στη σιωπή, όταν γίνεσαι ο καθαρός παρατηρητής, τότε βρίσκεσαι στο σημείο 0, το πεδίο άπειρων πιθανοτήτων. Από εκεί μπορείς να επιλέξεις συνειδητά τι θα καλέσεις στη ζωή σου. Αυτό δεν είναι wishful thinking ούτε θετική σκέψη. Είναι κάτι πολύ πιο βαθύ. Είναι η συνειδητή συμμετοχή στη δημιουργία της πραγματικότητας. Στην κβαντική φυσική, πριν από την παρατήρηση, ένα σωματίδιο υπάρχει σε κατάσταση υπέρθεσης, δηλαδή σε όλες τις πιθανές καταστάσεις ταυτόχρονα. Η παρατήρηση καταρρέει αυτή την υπέρθεση σε μια συγκεκριμένη πραγματικότητα. Κάτι παρόμοιο συμβαίνει και στη ζωή μας. Όταν βρισκόμαστε στη σιωπή της καθαρής συνείδησης, υπάρχουμε σε ένα πεδίο άπειρων δυνατοτήτων. Η πρόθεση που αναδύεται από αυτό το χώρο δεν είναι επιθυμία του ego, αλλά μια βαθιά κίνηση της ίδιας της ζωής.
Και εδώ βρίσκεται το παράδοξο. Η κβαντική εκδήλωση δεν ξεκινά από τον κόπο, την πίεση ή την αγωνία. Ξεκινά από την απελευθέρωση. Από τη στιγμή που πάβεις να πιστεύεις κάθε σκέψη του νου και βυθίζεσαι στη σιωπή. Γιατί μόνο εκεί, στην αληθινή παρουσία, έχεις την δύναμη να δημιουργήσεις από την πηγή και όχι από το παρελθόν σου. Υπάρχει τεράστια διαφορά μεταξύ της επιθυμίας που γεννιέται από το νου και της πρόθεσης που αναδύεται από τη σιωπή. Η επιθυμία έρχεται από την αίσθηση έλλειψης. Θέλω αυτό επειδή δεν το έχω. Είναι γεμάτη ένταση, αγωνία, αμφιβολία. Προσπαθεί να γεμίσει ένα κενό μέσα στο ίγκο. Η πρόθεση από την άλλη αναδύεται από την πληρότητα. Είναι η φυσική έκφραση της ζωής μέσα από εσένα. Δεν γεννιέται από έλλειψη, αλλά από αυθονία. Δεν είναι ανάγκη, είναι δημιουργικότητα. Όταν οι προθέσεις σου αναδύονται από αυτό το χώρο σιωπής, αρχίζουν να συμβαίνουν πράγματα που ο νους δεν μπορεί να εξηγήσει. Συγχρονικότητες, τυχαίες συναντήσεις, ευκαιρίες που εμφανίζονται από το πουθενά. Αυτό δεν είναι μαγεία. Είναι η φυσική λειτουργία μιας συνείδησης που έχει βρει τη σωστή συχνότητα. Όταν η εσωτερική σου κατάσταση αλλάζει και ο τρόπος που αντιλαμβάνεσαι και αλληλεπιδράς με τον κόσμο. Αλλά πώς εφαρμόζεται αυτό στην πράξη? Πώς μπορείς να περάσεις από την θεωρία στη βίωση και από τη βίωση στη συνειδητή δημιουργία της πραγματικότητάς σου? Η αλήθεια είναι πως η σιωπή δεν διδάσκεται, βιώνεται, κι όμως υπάρχουν δρόμοι που οδηγούν σε αυτήν. Σαν μικρά μονοπάτια που αν τα ακολουθήσεις με υπομονή, σε φέρνουν πιο κοντά στον αληθινό σου εαυτό. Σε αυτό το κεφάλαιο θα δούμε κάποιες τεχνικές. 1. Η στάση του παρατηρητή. Την επόμενη φορά που μια σκέψη σε τρομάξει ή σε γεμίσει αμφιβολία, δοκίμασε να την παρατηρήσεις αντί να την πιστέψεις. Πες μέσα σου: αυτό είναι μια σκέψη. Δεν είμαι εγώ. Κάθε φορά που το κάνεις, δημιουργείς ένα μικρό ρήγμα στην ταύτιση με το νου. Σιγά σιγά το ρήγμα μεγαλώνει και το φως της επίγνωσης μπαίνει μέσα. Αυτή η πρακτική δεν απαιτεί ιδιαίτερες συνθήκες. Μπορείς να την κάνεις οπουδήποτε, στο γραφείο, στο σπίτι, καθώς περπατάς στο δρόμο. Είναι σαν να μαθαίνεις μια νέα γλώσσα. Στην αρχή είναι άβολο, αλλά σιγά σιγά γίνεται φυσικό. 2. Η αναπνοή ως άγκυρα. Ο νους ταξιδεύει συνεχώς στο παρελθόν και στο μέλλον. Το σώμα όμως υπάρχει μόνο στο παρόν. Δώσε προσοχή σε μια ανάσα. Νιώσε τον αέρα να μπαίνει και να βγαίνει. Αυτή η απλή πράξη σε φέρνει πίσω στο εδώ και τώρα, εκεί όπου η σιωπή αποκαλύπτεται. Η αναπνοή είναι πάντα διαθέσιμη. Είναι η πιο απλή και πιο άμεση σύνδεση με την παρουσία. Όταν νιώθεις ότι σε παρασύρει το χάος των σκέψεων, γύρνα στην αναπνοή σου. Είναι σαν μία άγκυρα που σε κρατάει δεμένο στο τώρα. 3. Ο χώρος ανάμεσα στις σκέψεις. Αν σταθείς πολύ προσεκτικά, θα δεις πως ανάμεσα σε δύο σκέψεις υπάρχει πάντα ένα κενό, ένα μικρό διάστημα σιωπής. Μάθε να μένεις σε αυτό το κενό, να το αφήνεις να απλώνεται. Αυτός ο χώρος είναι το αληθινό πεδίο της συνείδησης, εκεί όπου γεννιέται η δημιουργία. Στην αρχή, αυτά τα κενά μπορεί να διαρκούν μόνο κλάσματα δευτερολέπτου, αλλά με την πρακτική μπορείς να τα επεκτείνεις και μέσα σε αυτή την επέκταση ανακαλύπτεις έναν ολόκληρο κόσμο γαλήνης. 4. Η πρακτική της ενσυνείδητης πρόθεσης. Μέσα από αυτή τη σιωπή μπορείς να φέρεις στο νου σου μια πρόθεση, όχι με τη μορφή άγχους ή προσκόλλησης, αλλά σαν έναν σπόρο που αφήνεις στο έδαφος της ύπαρξης. Σκέψου πώς θα ήθελες να νιώσεις, ποια ποιότητα θέλεις να καλέσεις στη ζωή σου. Όχι σαν απέτηση, αλλά σαν ανοιχτή πρόσκληση προς το πεδίο των άπειρων πιθανοτήτων. Αυτό δεν είναι το ίδιο με το να κάνεις wish list. Είναι πιο βαθύ. Είναι να αφήνεις τη ζωή να εκφραστεί μέσα από εσένα με νέους τρόπους. 5. Η τέχνη της άφεσης. Μόλις θέσεις την πρόθεση, το πιο σημαντικό βήμα είναι να την αφήσεις.
Να μην αποκτήσεις αιμονή με το αποτέλεσμα. Να εμπιστευτείς ότι η ζωή ξέρει πώς να ανταποκριθεί. Αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι για το νου, γιατί θέλει να ελέγχει. Αλλά η αληθινή δύναμη βρίσκεται στην παράδοση, στο να αφήνεις τη ζωή να σε οδηγεί αντί να προσπαθείς να την οδηγήσεις εσύ. Και εδώ συμβαίνει το μυστήριο. Η συνείδηση ανταποκρίνεται. Ό,τι φυτεύει στη σιωπή αρχίζει να παίρνει μορφή. Όχι πάντα με τον τρόπο που φαντάζεσαι, αλλά με τον τρόπο που χρειάζεσαι. Η εξάσκηση σε αυτές τις τεχνικές δεν χρειάζεται ώρες διαλογισμού. Μπορεί να γίνει μέσα στη ροή της καθημερινής ζωής. Μερικά λεπτά το πρωί, μερικές συνειδητές αναπνοές στη δουλειά, μερικές στιγμές παρατήρησης των σκέψεων πριν κοιμηθείς. Το κλειδί είναι η συνέπεια, όχι η ένταση. Και τότε γεννιέται το μεγάλο ερώτημα. Πώς ξέρεις αν αυτό που εκδηλώνεται είναι πραγματικά δικό σου? Πώς ξεχωρίζεις την αληθινή δημιουργία της συνείδησης από τις παγίδες του νου που επιστρέφει μεταμφιεσμένος? Η φωνή της συνείδησης έχει 3 χαρακτηριστικά. 1. Είναι ήσυχη. Δεν επιβάλλεται με βία. Δεν φωνάζει. Δεν εκβιάζει. Αναδύεται σαν μία γαλήνια βεβαιότητα, σαν ένα ήρεμο ναι που δεν χρειάζεται αποδείξεις. 2. Είναι παρούσα. Δεν ασχολείται με σενάρια του μέλλοντος, ούτε με ενοχές του παρελθόντος. Η αλήθεια της βρίσκεται στο τώρα. 3. Δεν γεννά φόβο, μπορεί να σε καθοδηγήσει προς κάτι άγνωστο, αλλά ποτέ με τρόμο ή πανικό. Η ενέργειά της έχει γαλήνη, ακόμη και όταν σε καλεί να ρισκάρεις. Αντίθετα, η φωνή του νου συχνά είναι αγχωτική, γεμάτη πρέπει και μη. Σε πιέζει και δημιουργεί άγχος, αιμονική. Επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά. Δεν αφήνει χώρο για σιωπή ή ανασκόπηση. Στενάχωρη γιατί κουβαλάει κρίση, ενοχή ή απειλή. Σε κάνει να νιώθεις μικρός ή ανεπαρκής. Ένα απλό παράδειγμα. Ο νους θα σου πει: αν δεν βρεις σύντομα μία δουλειά, θα καταστραφείς. Η συνείδηση θα ψιθυρίσει: κάνε το επόμενο βήμα με εμπιστοσύνη. Η κατεύθυνση θα φανεί. Ένας από τους πιο αξιόπιστους τρόπους να ξεχωρίσεις τις 2 φωνές είναι να προσέχεις πώς νιώθεις σωματικά όταν τις ακούς. Ο νους μεταμφιέζεται με την ένταση. Η συνείδηση αποκαλύπτεται με την ηρεμία. Η φωνή του νου συνήθως δημιουργεί σύσπαση στο σώμα. Νιώθεις σφίξιμο στο στήθος, στο στομάχι ή στους ώμους. Η αναπνοή γίνεται ρηχή. Η φωνή της συνείδησης φέρνει μια αίσθηση ανοίγματος. Η αναπνοή μπαίνει πιο βαθιά, οι μύες χαλαρώνουν, υπάρχει μια αίσθηση ευρυχωρίας. Ένας τρόπος να ελέγξεις την αυθεντικότητα μιας εσωτερικής οδηγίας είναι να περιμένεις. Η αληθινή διαίσθηση δεν βιάζεται. Δεν σε πιέζει για άμεση δράση εκτός αν υπάρχει πραγματικός κίνδυνος. Αν μία φωνή σε πιέζει να πάρεις μία σημαντική απόφαση τώρα αμέσως, είναι πολύ πιθανό να είναι ο νους, όχι η συνείδηση. Κάθε φορά που έρχεται μία εσωτερική οδηγία, κάνε αυτές τις ερωτήσεις. Πώς νιώθω σωματικά όταν τη σκέφτομαι? Με γεμίζει φόβο ή γαλήνη? Με πιέζει ή με καθοδηγεί ήρεμα? Έρχεται από αίσθηση έλλειψης ή από αίσθηση πληρότητας? Και όσο περισσότερο εξασκείσαι στη σιωπή, τόσο πιο εύκολα τα ξεχωρίζεις. Γιατί μαθαίνεις να αναγνωρίζεις την αίσθηση που αφήνει κάθε φωνή μέσα σου. Η φωνή του νου σε σφίγγει, η φωνή της συνείδησης σε ανοίγει. Και κάπου εδώ εμφανίζεται ένα ακόμη μυστήριο, η στιγμή που η εσωτερική σου γαλήνη αρχίζει να επηρεάζει τον ίδιο τον εξωτερικό κόσμο. Γιατί η παρουσία δεν είναι μόνο μία εσωτερική εμπειρία, είναι μία δύναμη που αλλάζει την ίδια την πραγματικότητα γύρω σου. Αλλά πώς συμβαίνει αυτό? Όσο πιο πολύ βυθίζεσαι στη σιωπή, τόσο περισσότερο αρχίζεις να βλέπεις κάτι παράδοξο. Ο κόσμος γύρω σου αλλάζει, όχι επειδή οι άλλοι μεταμορφώνονται μαγικά, αλλά επειδή εσύ πάβεις να προβάλλεις πάνω τους το χάος του νου σου. Και τότε η πραγματικότητα αντανακλά την εσωτερική σου γαλήνη,
Αυτό δεν είναι μυστικισμός, είναι καθαρή εμπειρία. Όταν ο νους σου είναι γεμάτος φόβο, βλέπεις παντού απειλές. Όταν είναι γεμάτος κρίση, βλέπεις λάθη σε κάθε άνθρωπο. Όταν είναι γεμάτος αγωνία, βλέπεις προβλήματα ακόμη και εκεί που δεν υπάρχουν. Αλλά όταν στέκεσαι στην παρουσία, αρχίζεις να βλέπεις τα πράγματα όπως είναι, χωρίς τα φίλτρα της νοητικής δυσλειτουργίας. Και τότε ο κόσμος ανταποκρίνεται. Πώς συμβαίνει αυτό? Με τρόπους που ο νους δεν μπορεί πάντα να κατανοήσει, αλλά που η εμπειρία επιβεβαιώνει. Οι άνθρωποι αισθάνονται πιο άνετα μαζί σου όταν είσαι γαλήνιος. Οι συγκρούσεις επιλύονται πιο εύκολα όταν δεν τις τροφοδοτείς με αντίδραση. Οι ευκαιρίες εμφανίζονται όταν δεν είσαι εγκλωβισμένος στο άγχος. Εδώ μπαίνει και η διάσταση της κβαντικής εκδήλωσης. Η συνείδηση δεν είναι παθητικός παρατηρητής. Είναι ενεργός δημιουργός. Όπως τα πειράματα της κβαντικής φυσικής, ο παρατηρητής αλλάζει το αποτέλεσμα, έτσι και εσύ με την ποιότητα της παρουσίας σου καθορίζεις ποια πραγματικότητα θα πάρει μορφή. Σκέψου το σαν ένα ραδιόφωνο. Ο νους σου, όταν είναι χαοτικός, πιάνει μόνο στατικό θόρυβο, σήματα μπερδεμένα. Η παρουσία όμως είναι σαν να ρυθμίζεις το κουμπί στον σωστό σταθμό. Κι έτσι το σύμπαν αρχίζει να εκπέμπει στην ίδια συχνότητα με σένα. Αυτό είναι το σημείο όπου οι εμπειρίες, οι άνθρωποι και οι ευκαιρίες αρχίζουν να συντονίζονται με τη νέα σου κατάσταση ύπαρξης. Για παράδειγμα, όταν είσαι στη συχνότητα του φόβου, προσελκύεις καταστάσεις που επιβεβαιώνουν τον φόβο σου. Όταν είσαι στη συχνότητα της οργής, προσελκύεις συγκρούσεις. Όταν είσαι στη συχνότητα της παρουσίας, προσελκύεις γαλήνη και ευκαιρίες. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα αντιμετωπίσεις δυσκολίες. Σημαίνει ότι θα τις αντιμετωπίσεις από έναν χώρο δύναμης, αντί για έναν χώρο φόβου. Η νευροεπιστήμη έχει αρχίσει να κατανοεί κάτι που οι πνευματικοί δάσκαλοι γνωρίζουν εδώ και αιώνες. Η κατάσταση του νου μας επηρεάζει όχι μόνο την εσωτερική μας εμπειρία, αλλά και τον τρόπο που αλληλεπιδρούμε με τον κόσμο. Όταν είμαστε σε κατάσταση στρες, το σώμα μας εκπέμπει διαφορετικές φερομόνες. Η γλώσσα του σώματός μας αλλάζει, ο τόνος της φωνής μας αλλάζει. Όλα αυτά επηρεάζουν τον τρόπο που οι άλλοι αντιδρούν σε μας. Όταν όμως είμαστε σε κατάσταση γαλήνης, όλα αυτά τα σήματα αλλάζουν και οι άλλοι το αισθάνονται, ακόμη και όταν δεν το συνειδητοποιούν. Όσο πιο βαθιά αγκυρώνεσαι στη σιωπή, τόσο πιο καθαρά στέλνεις το μήνυμα. Αυτή είναι η πραγματικότητα που επιλέγω. Και το πεδίο των απείρων πιθανοτήτων απαντά. Αυτό δεν είναι θέμα θετικής σκέψης. Δεν πρόκειται να κάθεσαι και να επαναλαμβάνεις μάντρας. Πρόκειται να ζεις από έναν διαφορετικό χώρο μέσα σου. Έναν χώρο που δεν καθορίζεται από τον φόβο και την αμφιβολία του νου. Σκέψου έναν άνθρωπο που μπαίνει σε μια αίθουσα γεμάτη άγχος και φόβο. Πώς νιώθεις όταν τον βλέπεις? Πιθανότατα το άγχος του είναι μεταδοτικό. Τώρα σκέψου έναν άνθρωπο που μπαίνει στην ίδια αίθουσα, αλλά εκπέμπει γαλήνη και παρουσία. Πώς αλλάζει η ατμόσφαιρα? Αυτό που αλλάζει δεν είναι μόνο η δική σου εμπειρία, αλλά η εμπειρία όλων όσων βρίσκονται γύρω σου. Και αυτό, με τη σειρά του, δημιουργεί νέες δυνατότητες, νέες συνομιλίες, νέες ευκαιρίες. Κάθε στιγμή που στέκεσαι στην παρουσία δημιουργείς αυτό που θα μπορούσαμε να αποκαλέσουμε ripple effect. Όπως μια πέτρα που πέφτει στο νερό δημιουργεί κύματα που εξαπλώνονται, έτσι και η γαλήνη σου επηρεάζει τον κόσμο γύρω σου με τρόπους που δεν μπορείς να προβλέψεις. Μπορεί να είναι ένα χαμόγελο που αλλάζει την ημέρα κάποιου. Μπορεί να είναι μια ήρεμη απάντηση που σταματά μια σύγκρουση. Μπορεί να είναι απλώς η παρουσία σου που κάνει κάποιον να νιώσει ασφάλεια. Όμως εδώ γεννιέται και μια μεγάλη πρόκληση. Πώς μένεις σε αυτή την κατάσταση παρουσίας όταν η ζωή σε ταρακουνάει με δυσκολίες, απώλειες ή φόβους? Όλα όσα είδαμε, όλα όσα νιώσαμε σε αυτό το ταξίδι μας οδηγούν σε μία απλή αλήθεια.
Η ζωή δεν συμβαίνει εκεί έξω όπως νομίζουμε. Η ζωή συμβαίνει μέσα μας. Ο νους μπορεί να φωνάζει, να φοβάται, να επαναλαμβάνει παλιές ιστορίες, αλλά υπάρχει ένας χώρος μέσα σου που μένει άθικτος. Ένας χώρος σιωπής και παρουσίας, όπου δεν υπάρχει φόβος, δεν υπάρχει κρίση, δεν υπάρχει ανάγκη να είσαι κάτι που δεν είσαι. Είναι εύκολο να μιλάμε για παρουσία όταν όλα πηγαίνουν καλά. Αλλά τι συμβαίνει όταν έρχεται η αποτυχία, η απώλεια, ο πόνος? Εδώ είναι που η διδασκαλία του Τόλε γίνεται πραγματικά βαθιά. Γιατί δεν πρόκειται να αποφύγεις τα δύσκολα. Το ερώτημα είναι, θα τα αντιμετωπίσεις από τον χώρο του φόβου και της αντίστασης ή από τον χώρο της παρουσίας και της αποδοχής? Αποδοχή δεν σημαίνει παραίτηση. Δεν σημαίνει ότι δεν κάνεις τίποτα για να αλλάξεις μια κατάσταση που μπορεί να αλλάξει. Αποδοχή σημαίνει ότι σταματάς να πολεμάς την πραγματικότητα όπως είναι τώρα. Σταματάς να σπαταλάς την ενέργειά σου σε εσωτερικές διαμάχες με αυτό που συμβαίνει. Όταν αποδέχεσαι πλήρως το τι είναι, τότε απελευθερώνεις τεράστια ποσότητα ενέργειας που μπορεί να χρησιμοποιηθεί για επικοδομητική δράση. Ο Τόλε κάνει μια σημαντική διάκριση μεταξύ πόνου και οδύνης. Ο πόνος είναι αναπόφευκτος. Είναι η φυσική ή συναισθηματική αντίδραση σε δύσκολες καταστάσεις. Η οδύνη είναι προαιρετική. Είναι αυτό που προστίθεται στον πόνο από το νου μας. Οι ιστορίες, οι κρίσεις, η αντίσταση, το γιατί εγώ, το δεν έπρεπε να γίνει αυτό. Όταν μάθεις να αποδέχεσαι τον πόνο χωρίς να τον μεγεθύνεις με οδύνη, ανακαλύπτεις κάτι συγκλονιστικό. Ακόμη και στις πιο δύσκολες στιγμές υπάρχει ένας χώρος γαλήνης μέσα σου. Πώς εφαρμόζεται αυτό στην καθημερινή ζωή? Όταν έρχεται άγχος, αντί να πολεμήσεις την αίσθηση, την παρατηρείς. Αυτό είναι άγχος, είναι εδώ τώρα, δεν είμαι εγώ, είναι κάτι που βιώνω. Όταν έρχεται θλίψη, δεν προσπαθείς να την κρύψεις ή να την επιδιορθώσεις. Την αφήνεις να είναι εκεί, χωρίς να δημιουργείς ιστορίες γύρω από αυτήν. Όταν έρχονται προκλήσεις, εστιάζεις στο επόμενο βήμα που μπορείς να κάνεις τώρα, αντί να χάνεσαι σε σενάρια για το μέλλον. Εκεί βρίσκεται η δύναμη να δημιουργείς, όχι με πίεση, ούτε με προσπάθεια να ελέγξεις τον κόσμο, αλλά με την καθαρή, ήρεμη συνείδηση που παρατηρεί, που δέχεται, που αφήνει. Όταν η παρουσία σου είναι καθαρή, όταν η συνείδηση είναι άδεια από τα φορτία του νου, τότε ο κόσμος απαντά σε σένα. Οι άνθρωποι, οι ευκαιρίες, οι εμπειρίες, όλα συντονίζονται με την εσωτερική σου συχνότητα. Μην περιμένεις να τελειώσουν οι δυσκολίες για να βρεις τη γαλήνη. Μην πιστεύεις ότι πρέπει πρώτα να είσαι τέλειος για να δημιουργήσεις. Η αληθινή δύναμη ξεκινά τώρα, εδώ, μέσα στην παρουσία σου. Κάθε στιγμή που επιλέγεις την παρουσία αντί για τον φόβο, κάθε στιγμή που επιλέγεις την αποδοχή αντί για την αντίσταση, κάθε στιγμή που επιλέγεις τη σιωπή αντί για την νοητική φλιαρία, δημιουργείς μια μικρή επανάσταση. Και αυτή η επανάσταση, πολλαπλασιασμένη σε εκατομμύρια στιγμές, γίνεται μια μεταμόρφωση ζωής. Ο Έκχαρτ Τόλε δεν μας καλεί να γίνουμε μοναχοί ή να αποσυρθούμε από τον κόσμο. Αντίθετα, μας καλεί να φέρουμε την παρουσία στην καρδιά της καθημερινής ζωής. Αυτό σημαίνει ότι η πνευματική πρακτική δεν είναι κάτι που κάνεις για 20 λεπτά το πρωί και μετά το ξεχνάς. Είναι ένας τρόπος ύπαρξης που διαπερνά κάθε στιγμή, κάθε αλληλεπίδραση, κάθε απόφαση. Μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις και ευκαιρίες είναι να φέρεις την παρουσία στη σχέση σου. Όταν κάποιος σε προκαλεί ή σε κριτικάρει, η φυσική αντίδραση του ego είναι η άμυνα ή η επίθεση. Αλλά τι θα γινόταν αν αντί για αυτό μπορούσες να παραμείνεις στην παρουσία? Αυτό δεν σημαίνει ότι υποτάσσεσαι. Σημαίνει ότι απαντάς από έναν χώρο σοφίας αντί από έναν χώρο φόβου ή οργής. Την επόμενη φορά που κάποιος σε εκνευρίσει, πάρε 3 βαθιές αναπνοές πριν απαντήσεις. Αυτές οι 3 αναπνοές μπορεί να είναι η διαφορά μεταξύ μιας καταστροφικής αντίδρασης και μιας σοφής απάντησης.
Ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα για το νου είναι η αβεβαιότητα. Ο νους θέλει να ξέρει, να προβλέπει, να ελέγχει. Αλλά η ζωή είναι εγγενώς αβέβαιη. Η παρουσία μας διδάσκει να είμαστε άνετοι με την αβεβαιότητα, να την δούμε όχι σαν απειλή, αλλά σαν τον χώρο όπου γεννιούνται όλες οι δυνατότητες. Όταν δεν ξέρεις τι θα συμβεί, είσαι ανοιχτός σε οτιδήποτε μπορεί να συμβεί. Και αυτό το οτιδήποτε μπορεί να είναι πολύ καλύτερο από ό,τι θα μπορούσε να σχεδιάσει ο περιορισμένος νους σου. Και τώρα φτάνουμε στο τελικό παράδοξο. Όσο πιο πλήρως ζεις στο παρόν, τόσο πιο δημιουργικό γίνεται το μέλλον σου. Αυτό συμβαίνει επειδή το παρόν είναι το μόνο σημείο όπου έχεις πραγματική δύναμη. Το παρελθόν έχει περάσει. Το μέλλον δεν έχει έρθει ακόμη. Η μόνη στιγμή όπου μπορείς να επηρεάσεις οτιδήποτε είναι αυτή εδώ, τώρα. Όταν φέρνεις την πλήρη παρουσία σου σε αυτή τη στιγμή, κάτι μαγικό συμβαίνει. Η στιγμή αυτή γίνεται πολύ πιο πλούσια, πολύ πιο ζωντανή, πολύ πιο γεμάτη δυνατότητες. Και αυτές οι πλούσιες, ζωντανές στιγμές συσσωρεύονται. Γίνονται μια ζωή που δεν είναι απλώς μια σειρά από γεγονότα, αλλά μια βαθιά, ουσιαστική εμπειρία. Εδώ η κβαντική εκδήλωση παίρνει την τελική της μορφή. Όταν ζεις από την παρουσία, δημιουργείς μια σπήρα δημιουργίας. Η παρουσία αποκαλύπτει νέες δυνατότητες. Οι νέες δυνατότητες οδηγούν σε καλύτερες επιλογές. Οι καλύτερες επιλογές δημιουργούν καλύτερα αποτελέσματα και τα καλύτερα αποτελέσματα ενισχύουν την παρουσία. Αυτή η σπήρα συνεχίζει να εξελίσσεται φέρνοντας όλο και πιο όμορφες εκφάνσεις της ζωής. Τελικά, ο σκοπός της ζωής δεν είναι να επιτύχεις κάτι συγκεκριμένο εκεί έξω. Ο σκοπός είναι να ξυπνήσεις στην αλήθεια του ποιος είσαι πραγματικά. Και αυτή η αλήθεια είναι απλή. Είσαι συνείδηση. Είσαι η παρουσία που παρατηρεί, που αγαπά, που δημιουργεί. Όλα τα εξωτερικά επιτεύγματα, όλες οι εμπειρίες, όλες οι σχέσεις, όλα είναι τρόποι για αυτήν την αλήθεια να εκφραστεί μέσα από εσένα. Το τελικό κάλεσμα. Και όπως είπε ο Τόλε, το παρόν είναι η πύλη προς την ελευθερία. Κάθε στιγμή που αναγνωρίζεις ότι δεν είσαι η σκέψη σου, κάθε στιγμή που αφήνεις τον νου να ησυχάσει, ανοίγει ένα νέο πεδίο δυνατοτήτων. Αυτό είναι το κάλεσμα. Να γίνεις παρατηρητής, να αγγίξεις τη σιωπή, να ζήσεις από την καρδιά της παρουσίας, κάθε μέρα, κάθε στιγμή, κάθε ανάσα, και τότε θα δεις. Η πραγματική αλλαγή δεν έρχεται από το να προσπαθείς να αλλάξεις τον κόσμο. Έρχεται από το να αλλάξεις τον τρόπο που τον παρατηρείς. Και μέσα σε αυτή την παρατήρηση γεννιέται η ζωή που πάντα ονειρευόσουν. Αυτό το βίντεο έφτασε στο τέλος του, αλλά το ταξίδι σου μόλις αρχίζει. Κάθε στιγμή είναι μια νέα ευκαιρία να επιλέξεις την παρουσία αντί για τον φόβο, την αποδοχή αντί για την αντίσταση, τη σιωπή αντί για την νοητική φλιαρία. Και σε κάθε τέτοια επιλογή δεν αλλάζεις μόνο τη δική σου ζωή. Αλλάζεις και τον κόσμο γύρω σου, μία παρουσία την φορά. Αυτό είναι το δώρο και η ευθύνη της συνειδητής ζωής. Αυτό είναι το μυστικό της πνευματικής εξέλιξης και της κβαντικής δημιουργίας. Το παρόν σε περιμένει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν βρήκες ενδιαφέρον αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Τέλος, αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.